Φιλία είναι μια έννοια τόσο ανθρώπινη και τόσο συναισθηματική. Θα μπορούσε άραγε να υπάρχει στον αυστηρό, στον απόλυτο κόσμο των μαθηματικών? Κι όμως η απάντηση είναι ναι, και είναι κρυμμένη σε ένα μυστήριο που γοητεύει τους στοχαστές εδώ και χιλιάδες χρόνια. Το νήμα της ιστορίας μας αρχίζει από αυτήν την αρχαία, σχεδόν ενιγματική ρίση των Πυθαγορείων. Τι εστί φίλος? Έτερος εγώ. Τι είναι δηλαδή φίλος? Ένας άλλος εαυτός. Αυτή η απίστευτα βαθιά φιλοσοφική ιδέα πως ο φίλος είναι σαν τον καθρέφτη μας βρήκε παραδόξως τη θέση της μέσα στους αριθμούς. Ας γνωρίσουμε λοιπόν τους πρωταγωνιστές της ιστορίας μας. Τους αριθμούς 220 και 284. Με μία πρώτη ματιά κάποιος θα έλεγε ότι είναι απλά δύο τυχαία αριθμοί. Τι το ιδιαίτερο μπορεί να έχουν? Κι όμως, κάτι τους συνδέει. Κάτι τόσο βαθύ που έκανε τους αρχαίους να τους δουν σαν σύμβολο φιλίας. Το μυστικό βλέπετε δεν κρύβεται στην επιφάνεια. Στο σημερινό βίντεο θα ξεκινήσουμε από τους Πυθαγορείους και την ιδέα τους, μετά θα μπούμε στην καρδιά του μυστηρίου για να ξεκλειδώσουμε το μυστικό αυτών των αριθμών, θα ρίξουμε μια ματιά στην ιστορία τους, θα δούμε και κάποιες άλλες παρόμοιες έννοιες και θα κλείσουμε με ερωτήματα που μας απασχολούν ακόμα και σήμερα. Για να το ξεκαθαρίσουμε, αυτή η ιδέα δεν είναι καθόλου καινούρια. Η ρίζα της βρίσκεται βαθιά στην αρχαιότητα και συγκεκριμένα στους Πυθαγορείους. Μιλάμε για εκείνους τους φιλόσοφους και μαθηματικούς που πίστευαν ακράδαντα ότι οι αριθμοί είναι η ουσία του σύμπαντος. Λοιπόν, αυτοί ήταν οι πρώτοι που παρατήρησαν αυτή την πολύ ιδιαίτερη σχέση και της έδωσαν αυτό ακριβώς το όνομα. Φιλία. Πριν συνεχίσουμε όμως, χρειαζόμαστε ένα εργαλείο. Ένα πολύ βασικό κομμάτι του puzzle. Αυτό το κομμάτι ονομάζεται γνήσιοι διαιρέτες. Ποιον αριθμό ονομάζουμε όμως γνήσιο διαιρέτη? Απλό. Γνήσιος διαιρέτης ενός αριθμού χ ονομάζεται οποιοσδήποτε αριθμός εκτός του χ που μπορεί να διαιρέσει τον χ τέλεια, δηλαδή να μην αφήσει υπόλοιπο. Παραδείγματος χάρη, για τον αριθμό 4, το 2 είναι γνήσιος διαιρέτης, αφού αν κάνεις τη διαίρεση 4 δια 2, το 2 χωράει ακριβώς 2 φορές το 4 και δεν αφήνει κανένα υπόλοιπο. Αυτό το κομμάτι, οι γνήσιοι διαιρέτες δηλαδή, είναι το κλειδί που θα ξεκλειδώσει τα πάντα. Φτάσαμε λοιπόν στη στιγμή που όλοι περιμένατε. Εδώ θα δούμε πως εκείνη η φιλοσοφική και σχεδόν ποιητική ιδέα του έτερος εγώ μεταφράζεται σε κάτι απόλυτα συγκεκριμένο, σε κάτι που μπορούμε να μετρήσουμε. Πάμε λοιπόν να το υπολογίσουμε μαζί βήμα-βήμα. Ας πιάσουμε τον πρώτο μας αριθμό, τον 220. Βήμα 1. Βρίσκουμε όλους τους γνήσιους διαιρέτες του. Το 1, το 2, το 4, το 5, το 10, το 11, το 20, το 22, το 44, το 55 και το 110. Βήμα 2. Τους προσθέτουμε όλους μαζί. Βήμα 3. Κάνουμε την πράξη και το αποτέλεσμα βγαίνει 284. Όπως βλέπετε, ο πρώτος αριθμός μας έδειξε κατευθείαν στον δεύτερο. Όμως, η αληθινή φιλία είναι αμοιβαία και πρέπει να λειτουργεί και ανάποδα. Λειτουργεί? Για να δούμε. Πάμε τώρα στον 284. Βήμα 1. Βρίσκουμε τους γνήσιους διαιρέτες του. Το 1, το 2, το 4, το 71 και το 142. Βήμα 2. Τους προσθέτουμε και αυτούς. Βήμα 3. Το άθροισμα είναι 220. Η συμμετρία είναι απόλυτη. Τέλεια, θα μπορούσε να πει κάποιος. Ο ένας αριθμός είναι κυριολεκτικά ο καθρέφτης του άλλου. Και αυτό ακριβώς που μόλις είδαμε είναι ο επίσημος ορισμός των φίλων αριθμών. Ένα ζευγάρι αριθμών λοιπόν λέγονται φίλοι όταν το άθροισμα των γνήσιων διαιρέτων του ενός μας δίνει τον άλλο αριθμό και το αντίστροφο. Είναι στην ουσία ένας αμοιβαίος μαθηματικός δεσμός. Είναι το έτερος εγώ των Πυθαγορείων γραμμένο στη γλώσσα των μαθηματικών. Το απίστευτο είναι ότι για πάρα πολλούς αιώνες το ζευγάρι 220 και 284 ήταν το μοναδικό ζευγάρι φίλων που ήξεραν. Πολλοί μάλιστα πίστευαν ότι δεν υπήρχε άλλο. Και έτσι η αναζήτηση για νέους φίλιους αριθμούς έγινε ένα ολόκληρο ταξίδι μέσα στην ιστορία. Ένα ταξίδι που κράτησε χιλιετίες και στο οποίο πήραν μέρος μερικά από τα μεγαλύτερα μυαλά των μαθηματικών. Κοιτάξτε λίγο αυτό το χρονοδιάγραμμα. Μετά τους Πυθαγορείους επικρατεί σιωπή. Πρέπει να περάσουν σχεδόν 2.000 χρόνια για τον επόμενο φίλιο αριθμό. Το 1636 ο σπουδαίος Γάλλος μαθηματικός Pierre de Fermat βρίσκει το δεύτερο ζευγάρι. Λίγο μετά, ο φιλόσοφος René Descartes βρίσκει ένα τρίτο. Αλλά η πραγματική έκρηξη έρχεται τον 18ο αιώνα με τον ένα και μοναδικό Euler, ο οποίος ανακαλύπτει μόνος του 62 νέα ζεύγη. Η ιστορία όμως κρύβει ακόμα μία έκπληξη με τον 16χρονο Ιταλό Νικολό Παγκανίνι,
όποιος βρίσκει ένα ζευγάρι που ήταν μικρότερο από το Φερμά, το ζευγάρι των 1184 και 1210. Όπως καταλαβαίνουμε, το αρχικό ζευγάρι δεν είναι πλέον μόνο του. Σε αυτόν τον πίνακα βλέπουμε μερικά ακόμη παραδείγματα. Φαίνεται τελικά πως η φιλία στον κόσμο των αριθμών δεν είναι και τόσο σπάνιο φαινόμενο όσο νόμιζαν στην αρχή. Πόσο σπάνια είναι όμως τελικά? Από την εποχή του Όιλερ και μετά, και ειδικά με την έλευση των υπολογιστών, τα πράγματα άλλαξαν δραματικά. Ο αριθμός των γνωστών φίλιων ζευγών εκτοξεύτηκε. Σήμερα μιλάμε για περίπου 12.000 γνωστά ζευγάρια. Το πιο εντυπωσιακό, ο κατάλογος αυτός συνεχίζει να μεγαλώνει. Η φιλία όμως δεν είναι η μόνη, κοινωνική σχέση που συναντάμε στον κόσμο των αριθμών. Υπάρχουν και άλλες συγγενείς έννοιες εξίσου ενδιαφέρουσες που, μαντέψτε, μελετούσαν και αυτές οι Πυθαγόροι. Πολύ κοντά στους φίλιους λοιπόν έχουμε τους τέλειους αριθμούς. Τι είναι ένας τέλειος αριθμός? Είναι ένας αριθμός που το άθροισμα των γνήσιων διαιρέτων του είναι ίσο με τον ίδιο τον αριθμό. Το κλασικό παράδειγμα είναι το 6. Οι διαιρέτες του είναι το 1, το 2 και το 3. Αν τους προσθέσεις 1 συν 2 συν 3 μας κάνουν 6. Είναι, αν θέλετε, ένας αυτάρκης αριθμός. Ένας αριθμός που είναι φίλος με τον εαυτό του. Να λοιπόν η διαφορά. Ο τέλειος αριθμός έχει μία σχέση με τον εαυτό του, ενώ ο φίλιος έχει μία σχέση με έναν άλλον. Και αν υπάρχουν οι φίλοι, λογικά υπάρχουν και οι μοναχικοί. Στο άλλο άκρο του φάσματος λοιπόν έχουμε τους μοναχικούς αριθμούς. Όπως λέει και το όνομά τους, είναι αυτοί που δεν έχουν κανέναν φίλο. Δεν υπάρχει κανένας άλλος αριθμός εκεί έξω που να ταιριάζει μαζί τους για να φτιάξουν ένα φίλιο ζεύγος. Για παράδειγμα, όλοι οι πρώτοι αριθμοί είναι μοναχικοί. Και είναι λογικό. Ο μόνος τους γνήσιος διαιρέτης είναι το 1. Οπότε το άθροισμα βγαίνει πάντα 1. Και εδώ είναι που η ιστορία γίνεται πραγματικά παράξενη. Θα πίστευε κανείς ότι για έναν τόσο μικρό, τόσο ταπεινό αριθμό όπως το 10 θα γνωρίζαμε αν ήταν φίλιος ή μοναχικός ή τέλειος. Σωστά? Λοιπόν, λάθος. Μέχρι σήμερα κανένας μαθηματικός στον κόσμο δεν μπορεί να πει με σιγουριά αν το 10 είναι μοναχικός ή αν κάπου εκεί έξω υπάρχει ένας αδιανόητα μεγάλος αριθμός που περιμένει να γίνει ο φίλος του. Είναι ένα από εκείνα τα μικρά πεισματάρικα άλυτα μυστήρια της θεωρίας αριθμών. Αλλά αυτό αποτελεί μυστήριο ενός άλλου βίντεο. Η ιστορία αυτών των αριθμών δεν περιορίζεται στα σκονισμένα βιβλία των μαθηματικών. Κάθε άλλο, η μυστικιστική, σχεδόν μαγική τους φύση, τους έδωσε μια εντελώς ξεχωριστή θέση στον πολιτισμό, στη μαγεία, ακόμα και στην θρησκεία. Και την ίδια στιγμή συνεχίζουν να αποτελούν έναν γρίφο για τους σημερινούς ερευνητές. Στον αραβικό κόσμο, οι φίλοι αριθμοί ήταν στο επίκεντρο της μαγείας και της αστρολογίας. Στον Μεσαίωνα έφτιαχναν φυλαχτά με χαραγμένους πάνω τους αριθμούς 220 και 284 που υποτίθεται ότι έφερναν τύχη στον έρωτα. Υπάρχει επίσης παράδοση που λέει ότι οι ερωτευμένοι χάραζαν τους αριθμούς σε 2 φρούτα τα οποία έτρωγαν για να σφραγίσουν το δεσμό τους. Ακόμα και στην βίβλο έχει βρεθεί μια πιθανή αναφορά. Κάποιοι μελετητές πίστευαν ότι οι 220 κατσίκες που έδωσε ο Ιακώβ στον αδερφό του, τον Ισαΐ, δεν ήταν τυχαίος αριθμός, αλλά ένα σύμβολο συμφιλίωσης. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο πιο θεμελιώδης ερώτημα απ' όλα. Ξέρουμε ότι έχουμε βρει γύρω στα 12.000 ζευγάρια φίλιων αριθμών. Η ερώτηση επομένως είναι η εξής. Υπάρχουν άπειρα τέτοια ζευγάρια ή μήπως κάπου σε κάποιον τεράστιο αριθμό απλά τελειώνουν? Η απάντηση είναι ότι κανείς δεν ξέρει. Αυτό το φαινομενικά απλό ερώτημα που έθεσαν πρώτοι οι Πυθαγόροι πριν από 2.500 χρόνια παραμένει μέχρι και σήμερα ένα από τα πιο παλιά άλυτα προβλήματα των μαθηματικών. Μία παντοτινή υπενθύμηση ότι ακόμα και στον απόλυτα λογικό κόσμο των αριθμών υπάρχουν μυστήρια που περιμένουν υπομονετικά να τα ανακαλύψουμε. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, ένα σχόλιο και μια εγγραφή στο κανάλι για να με βοηθήσετε να συνεχίσω. Τα λέμε στο επόμενο.